θα εξέλθει του Παναγίου Τάφου με τις δεσμίδες, με το Άγιο Φως, με το φως το οποίο θα φωτίσει τις καρδιές όλων μας. Να ελπίσουμε, ναι λοιπόν, Άγιοι Αχές, αυτή την ώρα εξέρχεται το Άγιο Φως. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων λοιπόν, βλέπετε, έχει βγει με το Άγιο Φως στα χέρια του, το οποίο αρχίζει και φωτίζει τις καρδιές όλων μας, όπως είπαμε. Το φως που βλέπουμε δεν είναι απλά μια φλόγα, έτσι, είναι σύμβολο νίκης της ζωής επί του θανάτου, της αγάπης επί του μίσους, της ειρήνης επί της βίας. Ίσως φέτος περισσότερο από κάθε άλλη χρονιά το έχουμε ανάγκη και ο Θεός μας το έδωσε. Έχουμε Άγιο Φως. Από τον Πανάγιο Τάφο στα Ιεροσόλυμα συνεχίζουμε και μεταδίδουμε αυτή τη μοναδική εμπειρία, αυτή την ιερή στιγμή. Το Άγιο Φως να φτάσει σε κάθε γωνιά της γης, να φωτίσει όλους, μα όλους, Ορθοδόξους και μη, να φέρει ειρήνη εκεί όπου υπάρχει πόνος και δοκιμασία. Απευθείας δορυφορική σύνδεση και φέτος από τα Ιεροσόλυμα, από τον εκκλησιαστικό τηλεοπτικό μας σταθμό, από την 4Ε και από το ραδιοφωνικό μας σταθμό, εσείς που μας ακούτε αυτή την ώρα από το Ράδιο Λιδία. Όλα έχουν γεμίσει φως. Δείτε και την πανοραμική εικόνα. Όλοι λοιπόν με τα κεριά αναμένα στα χέρια τους. Η τελετή αφής του Αγίου Φωτός φτάνει στο τέλος της. Όλα έγιναν όπως το Θεός ήθελε να γίνουν. Φέτος έγινε η τελετή αφής του Αγίου Φωτός. Πραγματοποιήθηκε το τελετουργικό εκεί στο εσωτερικό του ναού, γύρω από το κουβούκλιο που βρίσκεται το τάφος του Ιησού Χριστού μας. Το βλέπετε στο κέντρο της εικόνας αυτή την ώρα. Βλέπετε τις αχτίδες φωτός που πέφτουν από τον ήλιο που μπαίνει ψηλά από τον θόλο του Παναγίου Τάφου, τον πανίερο ναό της Αναστάσεως εκεί στα Ιεροσόλυμα.